κεφαλιά. Τελικά ο επόμενος ο κύριος Πάνου σήκωσε αμέσως το σημαίακι του, επέδειξε την παράβαση και ο κύριος Κωνσταντινέας ακύρωσε τον γκολ. Πάντως θέλω να με βοηθήσει αν υπήρχε στη φάση αυτή offside και τελικώς τι υπέδειξε ο βοηθός και ακυρώθηκε αυτό το γκολ. Το οποίο βέβαια δυσκολεύομαι ακόμα να δω. Περίμενε Δημήτρη, γιατί. Ναι, βεβαίως. Γιατί και εγώ δεν έχω το monitor, πήγανε πολλοί παίκτες πάνω στην μπάλα. Πάντως θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει offside, καθώς από ό,τι είδα που ακυρώθηκε. Πάλι με τον ίδιο τρόπο χτυπημένο, πάλι πολλοί κόσμος και αυτή τη φορά έχουμε γκολ. Με τον Άλβαρες. Περνάει τη σέντρα του, ο Τομάς χάνει την μπάλα, ο Παπάζογλου δεν μπορεί να κάνει το κοντρόλ, σουτάρει πάνω στον Ντολεζάη. Ζητούν χέρι οι γηπεδούχοι, αλλά είναι πολύ κοντινή η απόσταση. Εδώ ξανά η σέντρα του Φρανκού, θα δούμε, περνάει από τον Άλβαρες, περνάει και από τον Τομάς. Εν συνεχεία μπερδεύεται ο Παπάζογλου, τελικά σουτάρει στο χέρι του Ντολεζάη, αλλά είναι στο μισό μέτρο το σούτ από τον Παπάζογλου. Ευχαριστούμε τον Κώστα Πετρωτό και τον Βασίλη Κουτσιανικούλη. Είναι πάνω μου, αυτό είναι. Εδώ. Η μπάλα φτάνει στο Μίβιτς. Αριστερά του Κουτσιανικούλης. Και πασάρει τώρα πάρ' το βάλτο. Εδώ φαίνεται ότι μπορεί να το κάνει. Αλλά φτάνει λίγο το χατήρι η μπάλα. Δεν έχει καλό βηματισμό ο Κουτσιανικούλης, αλλά τα κάνει. Εδώ βρίσκει την μπάλα με τις τάπες από κάτω. Λοιπόν, νομίζω ότι τώρα μπορούμε να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και να επιστρέψουμε σε λιγάκι. Το ρεπορτάζ δεν σταματάει εδώ στην Τούμπα και θα συνεχίσει για αρκετή ώρα. Είναι για λίγο ακόμα. Θα δώσουμε ρεπορτάζ στους φίλους μας. Μείνουμε αέρα με highlight από το παιχνίδι και μια γενική εικόνα με τον κύριο που μας πάρει πάνω στο κεφάλαιο και επιστρέφουμε στη δεύτερη. Τον ακολουθεί ο Καρέρα όπου πηγαίνει. Φουστέρ στα πόδια του ο Ρόθκο. Πέναλτι δίνει ο Κουκουλάκης. Στην προσπάθεια του ο Ρόθκο να σταματήσει τον Νταβίδ Φουστέρ. Something I don't know. Everybody tells me that it's so hard to make it, it's so hard to break it, there's no way to fake it. Everybody tells me that it's wrong what I'm feeling, I shouldn't believe in the dreams that I'm dreaming. I hear it every day, I hear it all the time. I'm never gonna amount to much, but they're never gonna change my mind. Oh, tell me something I don't know, something I don't know, something I don't know. Tell me something I don't know, something I don't know, something I don't know. How many inches in a mile? What it takes to make you smile? Just you not to treat me like a child, baby. Tell me something I don't know, something I don't know, something I don't know. Tell me something I don't know. Tell me something I don't know. Everybody tells me I don't know what I'm doing. This life I'm pursuing, the odds I'll be losing. Everybody tells me that it's 1 in a million, like 1 in a billion, 1 in a zillion. I hear it every day, I hear it all the time. I'm never gonna amount to much, but they're never gonna change my mind. Oh, tell me something I don't know, something I don't know, something I don't know. Tell me something I don't know, something I don't know, something I don't know. How many inches in a mile? What it takes to make you smile? Just you not to treat me like a child, baby. Tell me something I don't know, something I don't know, something I don't know. Hit the track like Katrina, making waves like Medina.
Ο Ηρακλής στην επίθεση, θέλοντας να περάσει τον Ποτουρίδη. Ο Σίσιτς, χωρίς όμως να τα καταφέρει ο Σλοβαίνος. Και πάλι προσπάθεια του Μύρνε Σίσιτς, η μπάλα δεν βρίσκει στο χέρι του Ποτουρίδη. Ναι, αλλά βρίσκει στο σώμα του και βγαίνει από τον ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, από τον κόρνερ κανονικά. Δεν το είδε ο Κωνσταντινέας. Δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Ο Ηρακλής θέλει να βγει στην κόντρα με το Μάρα, παίρνει το φάουλ από τον Γιάννη Παπαδόπουλο. Έδωσε στον Μάρα, παρέμβαση του Μπράβο, ηθοπή του Γκαρσία, ο Σίσιτς, ο Μάρα. Εδώ ο Κωνσταντινέας, κίτρινη κάρτα λοιπόν στον Γιάννη Παπαδόπουλο. Γι' αυτό εδώ το μαρκάρισμα. Σωστή απόφαση. Ο Ηρακλής με τον Αραμπατζή. Μπάλα έχει βρει στο χέρι, από την εντύπωση του Ποτουρίδη. Νίκο Παγιωτέλη, ο Βαλβέρδε πώς το πήρε τον γκολ? Σύγχρεμος, αλλά όχι ικανοποιημένος από τη μέχρι στιγμής πορεία του Ολυμπιακού, καθώς βλέπει να γίνονται πάρα πολλά λάθη στη μεσά γραμμή. Φυσικό είναι αυτό από τη στιγμή που εκτός του Ιμπαγάσα και του Γιάννη Παπαδόπουλου οι Ρόμενταλ και Ριέρα έχουν πάρει εντολή να παίζουν πάρα πολύ από τα πλά και να μην συγκλίνουν προς το κέντρο, καθώς ο Ιμπαγάσα σε ένα τέτοιο πολυπρόσωπο κέντρο όπως αυτό. Άλλη μια μακρινή παλιά του Κοσέμι, έχοντας ως στόχο τον Καρίμ Σολτάνη που διαμαρτύρεται. Εδώ είναι ο πρώην μεσοεπιθετικός της Den Haag. Θεωρεί ότι τον μάρκαρε αντικανονικά ο Αβραάμ Παπαδόπουλος και όπως βλέπουμε εδώ κρατά τον Σολτάνη. Το Ρωσίδης νομίζω ήταν. Τον Τοροσίδη, ναι, σωστά. Στο έδαφος, φάουλ δεν υπάρχει. Ο Ηρακλής πρεσάρει, πιέζει. Ο Μάρα τώρα στο έδαφος. Ο Ζουνίδης ζητά να βγάλει την μπάλα από τον αγωνιστικό χώρο Σολτάνη και αυτό κάνει. Και δεν υπάρχει κανένας λόγος να εκνευρίζεται εκεί ο Ιμπαγάσα. Πάει πάνω στον Σολτάνη. Βλέπουμε τώρα σε πρώτο πλάνο, έχασε την ψυχραιμία του. Έσπρωξε τον Σολτάνη, εξακολουθεί και είναι ιδιαίτερα εκνευρισμένος. Ο Ολυμπιακός έχει τον έλεγχο, κάνει τις ευκαιρίες, αλλά όσο δεν μπορεί να τις κεφαλαιοποιήσει, να πετύχει ένα δεύτερο γκολ δηλαδή, όσο και αν ο Ηρακλής δεν δημιουργεί ευκαιρίες, είναι αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, ότι μπορεί να γίνει μια φάση. Αυτή τη φάση κυνηγάει ο Ηρακλής. Και είπαμε είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικό στην κόντρα ο Ηρακλής, έχει δημιουργήσει πολλά προβλήματα σε πολλές ομάδες. Ο Κωνσταντινέας κάνει κάποιες παρατηρήσεις σε Τοροσίδη και Σολτάνη. Πάμε στον Νικογιανόπουλο, στον πάγκο του Ηρακλή. Ο προπονητής του Ηρακλή.